Γεια σας φίλοι μου και καλώς ορίσατε στο κανάλι. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το λογισμικό CG Embed, ένα εξειδικευμένο εργαλείο που μπορεί να βοηθήσει παίκτες και traders στο στοίχημα να εντοπίσουν και να φιλτράρουν αγώνες πιο εύκολα. Το πρόγραμμα είναι αρκετά μεγάλο και γεμάτο δυνατότητες, οπότε σε αυτό το πρώτο βίντεο θα δούμε μόνο τα βασικά για να πάρετε μια πρώτη εικόνα. Στη συνέχεια θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο όπου θα μπούμε πιο βαθιά σε συγκεκριμένες λειτουργίες. Πριν ξεκινήσουμε θέλω να τονίσω κάτι πολύ σημαντικό. Στο στοίχημα δεν υπάρχει τίποτα σίγουρο. Το CG Embed είναι απλά ένα εργαλείο ανάλυσης και όχι εγγύηση αποτελεσμάτων. Παίζουμε πάντα με πειθαρχία, υπευθυνότητα και μέτρο. Εδώ βλέπουμε την αρχική σελίδα, αυτό που θα δει ο χρήστης ανοίγοντας το πρόγραμμα. Στα αριστερά βλέπουμε μια λίστα με τις χώρες και τα πρωταθλήματα που υποστηρίζει το λογισμικό. Κάνοντας διπλό κλικ στην Αγγλία θα δούμε ότι υποστηρίζει τις 5 επαγγελματικές κατηγορίες συν τη National North και τη National South. Ανοίγοντας τη Γερμανία πατώντας διπλό κλικ θα δούμε ότι υποστηρίζει τις 3 επαγγελματικές κατηγορίες και όλη τη Region Liga. Όπως καταλαβαίνετε είναι ένα πρόγραμμα που αφήνει ικανοποιημένο και το πιο απαιτητικό χρήστη. Να τονίσω εδώ ότι στην περίπτωση της Ελλάδας υποστηρίζεται μόνο η Super League. Πάνω βρίσκουμε μια μπάρα με διάφορες επιλογές όπως είναι το Tables, είναι οι μεταξύ τους αναμετρήσεις, το Upcoming όπου είναι μια τεράστια κατηγορία όπου εκεί στείλουμε τις στρατηγικές μας και πολλά άλλα, οπότε εδώ θα πάμε αρκετά βίντεο και διάφορες άλλες επιλογές που θα μιλήσουμε αναλυτικά σε προσεχή βίντεο. Μπορούμε να δούμε στοιχεία του λογαριασμού μας, μπορούμε να δούμε το φόρουμ, να επικοινωνήσουμε με την ομάδα του CG Embed. Εδώ πέρα βλέπουμε τις βελτιστοποιήσεις που αναμένονται για το πρόγραμμα και εδώ πέρα βλέπουμε βίντεο που έχουν αναρτήσει οι συνδρομητές και εξηγούν διάφορα πράγματα για το λογισμικό. Ξεκινώντας με την παρουσίαση της πάνω μπάρας θα δούμε την πρώτη μας επιλογή, το οποίο είναι το Tables, και θα επιλέξουμε να αναλύσουμε αυτή την ενότητα με την Αγγλία. Θα επιλέξουμε την Premier League και την περίοδο 2025-2026. Βέβαια μπορούμε να ανατρέξουμε και στις προηγούμενες σεζόν. Το πρόγραμμα μας δίνει αυτή τη δυνατότητα για να δούμε στατιστικά στοιχεία προηγούμενου σεζόν αν θέλουμε. Αλλά εμείς θα επιλέξουμε το 2025-2026. Εδώ βλέπουμε μια γενική εικόνα του αγγλικού πρωταθλήματος και επιλέγοντας τη Liverpool θα δούμε ότι η ομάδα που επιλέξαμε παίρνει το πορτοκαλί χρώμα και η προσεχής αντίπαλός της παίρνει το μπλε χρώμα. Με μια γρήγορη ματιά βλέπουμε ότι η Liverpool έχει δώσει 3 αγώνες, έχει κερδίσει και τους 3, οπότε έχει 0 ισοπαλίες, 0 ήττες, έχει σκοράρει 8 φορές, έχει δεχτεί 4 τέρματα και έχει 9 πόντους μέχρι στιγμή στο πρωτάθλημα. Εδώ πέρα βλέπουμε στη στήλη Home τα εντός έδρας παιχνίδια όπου έχει κερδίσει την Arsenal και την Bournemouth και εδώ είναι η στήλη των εκτός έδρας παιχνιδιών όπου έχει κερδίσει την Newcastle. Στις διπλανές στήλες βλέπουμε τα 3 μέχρι τώρα παιχνίδια της Liverpool. Ας πάρουμε το πρώτο παιχνίδι όπου η Liverpool εντός έδρας αντιμετώπισε την Bournemouth και θα δούμε μια πληθώρα στατιστικών στοιχείων. Εδώ βλέπουμε το αποτέλεσμα του πρώτου ημιχρόνου όπου ήταν 1-0 για τη Liverpool και το τελικό αποτέλεσμα που ήταν 4-2 για τη Liverpool. Βλέπουμε την κατοχή της μπάλας 61-39 για τη Liverpool. Βλέπουμε τα shoot τα οποία ήταν 12 έναντι 4 υπέρ της Liverpool. Βλέπουμε τα shoot on target όπου ήταν 6 έναντι 2, τα corner όπου ήταν 3 για τη Liverpool και 5 για την Bournemouth. Βλέπουμε το παιχνίδι που ήρθε άσος στο 1 και 31, βλέπουμε ότι ήρθε over στο 1 και 38, βλέπουμε την απόδοση του goal στο 1,68. Στο κάτω μέρος της σελίδας μπορούμε να δούμε μια σειρά από πολύ ενδιαφέροντα φίλτρα. Στο
Στο Normal Tables μπορούμε να φιλτράρουμε τα παιχνίδια ανάλογα με το εντός έδρας, το εκτός έδρας, το τελικό σκορ, το πρώτο ημίχρονο, το δεύτερο ημίχρονο και οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Επιλέγοντας το Statistic Table μπορούμε πάλι να κάνουμε τις ίδιες επιλογές, αλλά να δούμε και μερικά πρόσθετα στοιχεία όπως ήταν τα goals, τα penalty, τα αυτογκόλ, τα foul και οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Ας δοκιμάσουμε να κάνουμε ένα φίλτρο τώρα, να δούμε όλα τα παιχνίδια με τελικό αποτέλεσμα και να δούμε πόσα penalty είχαν οι ομάδες. Οπότε εδώ θα δούμε ότι η Brighton έχει σε 3 παιχνίδια 2 πέναλτι υπέρ της και κανένα εναντίον της. Αν το κάνουμε ας πούμε αυτό για τα corner, θα δούμε ότι η πρώτη ομάδα είναι η Bournemouth, όπου σε 3 παιχνίδια έχει υπέρ της 7,67 σε corner, υπέρ της και 3 εναντίον της. Ας επιστρέψουμε στις αρχικές ρυθμίσεις και ας πάμε στην σελίδα More Statistics Tables, όπου μπορούμε να δούμε πώς θα ήταν η βαθμολογία ανάλογα με τα goals. Εδώ βλέπουμε ότι ανάλογα με τα goals και στο τελικό αποτέλεσμα πρώτη είναι η Liverpool, όπου έχει σε 3 παιχνίδια 3 νίκες, αλλά αν δοκιμάσουμε να δούμε ποια θα ήταν πρώτη ανάλογα με τα corner και στο πρώτο ημίχρονο, θα δούμε ότι η καλύτερη ομάδα ήταν η Chelsea, όπου είχε σε 3 παιχνίδια τα περισσότερα corners στο πρώτο ημίχρονο. Ένα πολύ ενδιαφέρον στατιστικό στοιχείο είναι το group εναντίον group. Αυτό λειτουργεί ως εξής. Πατώντας εδώ, μπορούμε να επιλέξουμε στο πρώτο group όποια ομάδα θέλουμε ή όσες θέλουμε. Ας επιλέξουμε για τις ανάγκες του βίντεο την Arsenal, την τοποθετούμε στο πρώτο group, και στο δεύτερο group μπορούμε να βάλουμε τις 5 τελευταίες ομάδες. Τυχαία εγώ θα βάλω την Brentford, στο δεύτερο group θα βάλω την Burnley, στο δεύτερο group θα βάλω και την Everton στο δεύτερο group. Οπότε πατώντας group εναντίον group μπορούμε να δούμε τη συμπεριφορά της Arsenal με τις 5 τελευταίες ομάδες. Τώρα αυτές οι ομάδες μπήκαν τυχαία για τις ανάγκες του βίντεο, οπότε μπορούμε να δούμε πώς συμπεριφέρεται μια ομάδα ενάντια σε ομάδες συγκεκριμένης περιοχής της βαθμολογίας. Το επόμενο που θα αναλύσουμε είναι τα μεταξύ τους παιχνίδια. Εδώ έχουμε επιλέξει πάλι ένα τυχαίο παιχνίδι της Arsenal με την Nottingham Forest, και εδώ πέρα βλέπουμε την Arsenal σαν κυπεδούχο εναντίον της Nottingham. Την επιλογή total δεν θα την αναλύσουμε, γιατί το έχουμε κάνει και μπορούμε να το βρούμε στον προηγούμενο πίνακα που ήταν τα tables, ούτε και το γηπεδούχο εναντίον του φιλοξενούμενου, και αυτό το έχουμε βρει στο tables, αλλά θα σταθούμε λίγο στο history, στο οποίο βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουν συναντηθεί την περίοδο 23, 24 και 25, όπου η Arsenal είχε μόνο νίκες. Πηγαίνοντας στον κέρσορα δεξιά ή τα αριστερά, μπορούμε να βρούμε πόσο είχε η απόδοση του άσου στο συγκεκριμένο παιχνίδι, πόσο είχε το over μισό, πόσο είχε το over 1,5 και ούτω καθεξής. Και τρέχοντας στον κέρσορα λίγο ακόμα θα δούμε ότι και τα λεπτά που έχει επιτευχθεί το κάθε γκολ. Δηλαδή στην περίοδο 23 η Arsenal έβαλε γκολ στο 5ο λεπτό. Παρακάτω βλέπουμε διάφορες άλλες επιλογές που έχουμε. Βλέπουμε ότι και τα 3 παιχνίδια τα έχει κερδίσει η Arsenal. Βλέπουμε 3 παιχνίδια 100% ποσοστό επιτυχίας. Βέβαια μπορούμε να δούμε και διάφορα άλλα πράγματα με την βοήθεια των χρωμάτων. Αυτό το κάνει πολύ εύκολο. Ας πούμε μπορούμε να δούμε σε ποια παιχνίδια το σκορ ήταν over 3,5 ας πούμε. Πάμε εδώ και επιλέγουμε το over 3,5
Ήταν μόνο σε ένα παιχνίδι, στα υπόλοιπα ήταν 2-1 και 3-0, οπότε μας τα εμφανίζει με κόκκινο και έτσι μπορούμε εύκολα να διακρίνουμε ιστορικά τι είχε γίνει στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Αυτές λοιπόν ήταν συντομία οι δύο πρώτες επιλογές του λογισμικού CGMBet. Από το επόμενο βίντεο μπαίνουμε στην πραγματική δράση. Θα δούμε πώς στείλουμε τη στρατηγική μας, πώς επιλέγουμε παιχνίδια και πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τα εργαλεία του προγράμματος στην πράξη. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι για να μην χάσετε τη συνέχεια. Πιστέψτε με, τα επόμενα θα είναι ακόμα πιο ενδιαφέροντα και σίγουρα πιο πρακτικά. Μέχρι τότε να θυμάστε ότι στο στοίχημα τίποτα δεν είναι σίγουρο. Παίζουμε πάντα με πειθαρχία, υπευθυνότητα και μέτρο. Τα λέμε σύντομα στο επόμενο βίντεο.